Perlofire. Μέθοδος πυρόσβεσης πυρασφάλειας. Ας δούμε τα πλεονεκτήματα της μεθόδου πυρόσβεσης με τον διογκωμένο περλίτη Perlofire. Παράγεται από φυσικές πρώτες ύλες άφθονες στον πλανήτη και στον ελλαδικό χώρο. Ο διογκωμένος περλίτης Perlofire είναι αδρανής, μη έφλεκτος και μη εκρηκτικός. Ελαττώνει το χρόνο πυρόσβεσης στο 1/10 του συμβατού χρόνου, αντιστρόφως ανάλογα με το μέγεθος της φωτιάς. Το βάρος του περλίτη ενδεικτικά είναι 100 κιλά ανά κυβικό μέτρο. Κατά τη διάρκεια της κατάσβεσης δημιουργείται ένα στρώμα διογκωμένου περλίτη Perlofire, αποτρέποντας την αναζωπήρωσή της. Η χημική του σύνθεση είναι φιλική στον άνθρωπο, φιλική στο περιβάλλον και συμβάλλει στη γρήγορη ανάπλαση της κατεστραμμένης χλωρίδας. Ο διογκωμένος περλίτης Perlofire δεν έχει καμία τοξική αντίδραση, δεν έχει καμία αρνητική οικολογική επίδραση. Η τελική δαπάνη κατάσβεσης, συνεκτιμώντας την ταχύτητα της ολικής κατάσβεσης και την ταχύτατη ανάπλαση του περιβάλλοντος, είναι μικρότερη με αυτή των συμβατών τρόπων πυρόσβεσης. Ο διογκωμένος περλίτης Perlofire προσφέρει άριστο επίπεδο στη βιωσιμότητα του περιβάλλοντος και παρέχει συγκεντρωμένα όλα τα πλεονεκτήματα ενός φυσικού οικολογικού προϊόντος, έχοντας ως πρώτη ύλη το διογκωμένο περλίτη. Ο διογκωμένος περλίτης Perlofire είναι ελαφροβαρής, άφλεκτος, άκαυστος, ανόργανος, οικολογικός, φιλικός στο περιβάλλον και στον άνθρωπο.